Ποιες δυνάμεις καθορίζουν τη μορφή και την ποικιλία του κόσμου μας? Ποιος είναι ο ρόλος τους στη δομή του κόσμου? Τι είναι σκοτεινή ύλη? Τι συνέβη και ένα μέρος αυτής της ενέργειας έγινε μάζα? Πώς δημιουργήθηκε το σύμπαν? Δεν έχουμε ανακαλύψει το μποζόνιο του Higgs. Γιατί? Ξέρετε, η φυσική είναι πειραματική επιστήμη. Πρέπει κάθε φορά να ελέγχουμε τις ιδέες μας, τις θεωρίες μας με το πείραμα. Η ύλη από την οποία φτιαχνόμαστε δεν είναι παρά το 4% της ύλης και της ενέργειας του σύμπαντος. Ο πλανήτης μας λούζεται καθημερινά από 3 εκατομμύρια σωματιδίων από το διάστημα. Για την ακρίβεια, η λέξη 3 εκατομμύρια είναι πολύ μικρή για να το περιγράψει. Το ζητούμενο είναι να πάμε ακόμα πιο βαθιά πίσω στον χρόνο και ακόμα πιο βαθιά στη δομή της ύλης. Πολλές από τις ιδέες που φαίνονται φανταστικές, που φαίνονται εξωπραγματικές, κάποια στιγμή γίνεται μια επιστημονική πραγματικότητα. Κάτι που στην αρχή το καταλαβαίνουν πολύ λίγοι ειδικοί, απλώνεται στην κοινωνία. Η ικανοποίηση που αισθάνεται κανείς όταν καταλαβαίνει κάτι σε βάθος θα απλωθεί.